Κάνετε, είστε καλά. Εγώ είμαι τέλειος. Σήμερα θα παίξουμε Roblox Mother Mystery 2 με τον Παναγιώτη. Και πάμε να αρχίσουμε. Και πάμε να αρχίσουμε. Είναι το πρώτο παιχνίδι που παίζω σε αυτό. Και ναι. Τι είσαι? Επάστε. Okay. Σε 10 δευτερόλεπτα. 7, 6, 5, 4. Ο Παπανέγα τι τρέχαμε. Μη σε σκοτώσουνε. Μη σε σκοτώσουνε. Με σκότωσε εμένα. Οπα. Σκοτώθηκες. Έρχεται, run. Παναγιώτη, μην πας στο κορίτσι. Όχι, αυτός είναι καλός. Μην πας στο κορίτσι με το μαχαίρι. Οκ. Μπράβο σου, Λένι. Εγώ σκοτώθηκα. Με σκότωσε. Bicycles. Όχι. Όχι, εγώ περιμένω. Εδώ πάμε, κοίτα. Κοίτα με. Πάντα χ. Εδώ πάμε. Δεν πάω. Στο house 2, στο house 2. House 2. Πήγαινε στο house 2, Παναγιώτη. 8. House 2. Έτσι το πρώτο. Έλα ρε Παναγιώτη, δεν θα πάμε τώρα στο house 2. Δεν πάω. Δεν μπορούμε να πάμε τώρα, θα πάμε αλλού. Δεν πειράζει. Δεν μας αρέσει. Για να δούμε τώρα τι είμαστε. Ναι. Εγώ βλέπω άλλη. Είναι το... Πω, πάλι... Πω, πήγε στη θάλασσα. Και στη θάλασσα. Πώς. Όπα. Ναι, έχει το κακό. Ο Μάρβερ. Δεν πρέπει να μας σκοτώσει ο Μάρβερ. Πούσε. Σκότωσε. Πήγε. Δεν έχω. Τι να κάνουμε. Έχω πάρει το πιστόλι για να σκοτώσω. Πού είναι. Φοβάμαι. Πήγε. Παιδιά, κάνουμε ησυχία. Δεν έχω βαστεί. Είμαι εδώ. Όχι, εγώ δεν έχω. Λίγο, Ελένη. Από εκεί να έχετε. Ματίστο. Ο Μιτζή. Είναι καημένα. Έλα Παναγιώτη, έλα, πήγαινε. Μη σε σκοτώσει μόνο. Πάρε το πιστόλι. Δεν έχω. Το έχω εγώ, πήγαινε πάρε το από μένα. Ματίστο. Πάνω εκεί είναι. Σιγά σιγά θα σκοτώσει η κοπέλα. Δεν μπορώ. Πού είσαι. Ελένη. Εγώ έχω σκοτωθεί, έχω πέσει μέσα στη θάλασσα. Να είμαι σκοτωμένη. Φύγε αυτή πάλι. Παναγιώτη, τρέχα, θα σε σκοτώσει. You sour bitch. Έχει και χρόνο. Μην άρχισεις. Πάμε γρήγορα. Όχι, παιδιά. Είσαι μόνος σου. Είναι κι άλλο βασικά. Αλλά όμως μην άρχισετε. Από εδώ είσαι. Oh my god. Mr. Solitude. The Solitude with Sour Beach. Άου, το στόμα. Άουι. Γιατί πρέπει να πας να τη σκοτώσεις. Δεν έχω. Πήγαινε έξω. Τι θα κάνω. Όχι, ξέρω τι θα κάνω να κάνεις. Να πας έξω πρέπει. Πού θα το σκοτώσει. Λένε, let's go now. Πώς πήγε. Πού πήγα. Φοβάμαι, δεν μπορώ. Όχι. Αυτή δεν είναι κακιά.
θα κάνουμε, Λένι. There is. Νίξα. Ναι, ανοίξεις. Yay. You sour bitch. Πάμε να διαλέξουμε γρήγορα. Νικητάμε. Only your better. Πού να πάμε? Θα πάει μόνος, θα μας δείξει μόνος. Όχι, δεν θα μας πεις. Πρέπει να πάμε εμείς. Πάμε αυτό. Στο hotel πάμε φυσικά. Εγώ το λιώνω έξω. What is that girl? Bro. Πάμε. Λέει την μάμα. Παιδιά, αν βρει θα πάρω Robux. Πάτε Ωραία, φίλε. άντε πάλι. Πάτα. Άντε πάλι. Ο λόγος δεν. Μη με σκοτώσεις. Μη με σκοτώσεις. Έλα, μη με σκοτώσεις. Παναγιώτη, μη με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Είμαστε μαζί, είμαστε ομάδα. Δώσε μου. Είσαι ο χειρότερος μου φίλος. Σκότωσέ τους. You say I'm going. Όχι, πήγαινε κοντά τους. Εγώ κρύφτηκα. Εγώ τι τρώω. Τώρα! Ξέρετε. Πήγαινε. Κοίτα. Τώρα. Γιαγιά. Παναγιώτη. Πίσω. Ξέρετε.